Βρισκόμαστε στην Bancar και στείλουμε πλήρη σύστημα ήχου με Helix και ambient φωτισμό της Digital IQ σε ένα Mustang του 2020. Μπροστά τοποθετήσαμε Helix i7 με το ήτρες για καθαρό, δυναμικό ήχο και λεπτομέρεια. Πίσω, Helix i3 για σωστό γέμισμα και ισορροπία σε όλη την καμπίνα. Το σημαντικότερο κομμάτι, το Helix V8 DSP Ultima. Ρυθμίζουμε χρονική ευθυγράμμιση, συχνότητες και στάθμες, ώστε ο ήχος να έρχεται ακριβώς μπροστά σου. Μέσα από το λογισμικό, κάνουμε λεπτομερή ρυθμίση σε κάθε ηχείο ξεχωριστά, φέροντας το σύστημα στα μέτρα του οδηγού. Ambient φωτισμός της Digital IQ, 256 χρώματα και διζωνικός έλεγχος από το application του κινητού μας. Το εσωτερικό αποκτά εντελώς άλλη αίσθηση.